Χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι. Είναι η εκπομπή Μηνύματα Ορθοδοξίας. Μας αξιώνει ο Θεός να είμαστε πάλι κοντά σας και πρέπει να τον ευχαριστούμε για όλα. Όπως ο Άγιος Χρυσόστομος, αφήνοντας αυτόν τον κόσμο μέσα στις κακουχίες της ερήμου που τον σέρναν στην εξορία, είπε τις εξής μεγαλειώδεις λέξεις, αφήνοντας την ψυχή του στο Θεό: «Σε ευχαριστώ, Κύριε, πάντων ένεκεν». Για όλα δηλαδή, όσα συμβαίνουν και όσα έγιναν και όσα θα γίνουν, σε ευχαριστώ. Ας ευχαριστούμε λοιπόν και εμείς και ας δοξάζουμε το Θεό που είμαστε καλά, που βρισκόμαστε, που έχουμε υγεία, που έχουμε τόσα καλά από το Θεό και ας είμαστε πάντοτε ευγνώμονες όπως οι Άγιοι της Εκκλησίας. Κατόπιν παρακλήσεως, αγαπητοί μας φίλοι, διαφόρων φίλων της εκπομπής, θα θέλαμε και εδώ, σε αυτή την εκπομπή τη σημερινή, να αρχίσουμε με ένα θέμα που έχει γίνει πλέον γνωστό από την Ιερά Μονή Βατοπεδίου, όπου ο πατήρ Ιωσήφ το 1995 έγραψε αυτό το γράμμα. Σε κάποιον γνωστό το έστειλε, αλλά αυτό δημοσιεύτηκε τελικά. «Η φωτιά που άναψε στα Βαλκάνια θα επεκταθεί», λέει. «Η σημερινή ρωσική ηγεσία θα ανατραπεί και οι Ορθόδοξοι λαοί των Βαλκανίων θα συγκρουστούν με τους Νατοϊκούς στο έδαφος της Τουρκίας, η οποία θα εξαφανιστεί από το χάρτη. Η Κύπρος θα δεχθεί προσωρινό ράπισμα από τους Τούρκους. Μέσα όμως από τη Γενική Σύραξη θα ξαναγεννηθεί το Βυζάντιο. Τα πάντα διοικούνται από το Θείο Λόγο και δεν τα διοικούν ούτε οι Αμερικάνοι ούτε οι Εβραίοι. Γιατί οι Εβραίοι είναι η κινητήριος δύναμη της Αμερικής. Αυτό μην το ξεχνάμε. Αυτοί επικρατούν μια φορά, διότι το επιτρέπει ο Θεός, για να παιδεύει τους δικούς του». Και εξηγεί παρακάτω ότι η δική μας παιδεία, δηλαδή το τι θα περάσουμε εμείς, θα είναι 77 φορές. Και αυτό το 77x7 είναι η αιχμαλωσία μας στην άλωση της Κωνσταντινούπολης από το Ισλάμ 540 χρόνια. Αυτό ήταν που τραβήξαμε εμείς για τις αμαρτίες μας τότε. Κάτι παρόμοιο θα γίνει, ή μάλλον έχει γίνει ήδη, στο ρωσικό λαό. «Πριν 50 χρόνια, μαζί με τον γέροντά μου», λέει ο Ιωσήφ, «βρήκαμε έναν Ρώσο μοναχό γέροντα. Τότε ήταν η εποχή που ο ρωσικός λαός υπέφερε κάτω από τη δοκιμασία του κομμουνισμού. Για να του δώσουμε θάρρος, του είπα μερικά λόγια παρηγοριάς. Αυτός όμως μας είπε: δεν είναι τίποτα, είναι κανόνα, και θα κρατήσει 70 χρόνια. Πού το ήξερε άραγε, αναρωτιόμαστε σήμερα, γιατί κράτησε ακριβώς τόσα χρόνια, το 1917 μέχρι το 1987. Τότε οι χριστιανοί είχαν πανικοβληθεί και δραπέτευαν προς την Ευρώπη. Κάποιοι μπήκαν σε μια εκκλησία για να σωθούν. Εκεί τους έκαψαν, οι Μπολσεβίκοι έβαλαν φωτιά, έριξαν μέσα φωτιά και τους έκαιγαν. Και τότε από τα κλάματα και τις φωνές των χριστιανών παρουσιάστηκαν οι 12 Απόστολοι, οι οποίοι τους είπαν ότι δεν μπορούν να βοηθήσουν διότι δεν το επιτρέπει ο Θεός, έπρεπε να γίνει έτσι. Είναι κανόνας για τις αμαρτίες μας που θα κρατήσει 70 χρόνια, είπαν οι 12 Απόστολοι. Υπολόγισε λοιπόν ο πατήρ Ιωσήφ της Μονής Βατοπεδίου, ο Βατοπεδινός, τα χρόνια και βρήκε ακριβώς ότι ο γέροντας εκείνος Ρώσος είχε δίκιο. Τώρα λοιπόν θα παιδέψει ο Θεός τους μεγάλους. Πέρασε η δικιά μας παιδεία, η δικιά μας νουθεσία, μας έδειρε ο Θεός για να καταλάβουμε τι γίνεται και τώρα πάμε για να καταστραφούν και οι σταυροφόροι, οι Ευρωπαίοι, αυτοί οι Καθολικοί που ενισχύουν τους Τούρκους πάντα για να καταστρέφουν το Βυζάντιο, διότι τους απογόνους τους, των σταυροφόρων τους απογόνους, και πράγματι ο ΝΑΤΟ τι είναι, μια σταυροφορία παλαιού τύπου τώρα με νέα μέσα. Και θα τους πάει στη μεγάλη σύραξη. Τα Βαλκάνια λοιπόν δεν θα σταματήσουν μέχρι να εξελιχθεί η υπόθεση όπως είπαμε. Και εκεί θα προσπαθήσουν οι νέοι σταυροφόροι του ΝΑΤΟ να σώσουν την Τουρκία. Αλλά θα γίνει φοβερή σύραξη εκεί και θα σφαγεί πάρα πολλοί κόσμος. Οι Τούρκοι θα βγει αυτό που λέει ο Κοσμάς ο Ετωλός, ότι θα γίνουν τρία κομμάτια. Το μεν ένα θα υποκύψει εκεί στον πόλεμο. Το άλλο θα, γίνουν,
θα εκχριστιανιστούν και το άλλο θα φύγουν προς τα βάθη της Ασίας από όπου και ήρθαν. Και συνεχίζει ο Γέρον Σοφός Πατήρ Ιωσήφ, το είχαμε διαβάσει και στο ραδιόφωνο αυτό, ότι σήμερα πουλήθηκαν όλα, έχει κατορθώσει ο διεθνής σιωνισμός με τα προγράμματα που κάνει εδώ και 180 χρόνια να εφαρμόζει τα σχέδιά του. Βγαίνουν δηλαδή σήμερα τα πρωτόκολλα των σοφών της Σιών. Σήμερα όμως που όλοι γονατίσανε και δεν υπάρχει ελπίδα, θα επέμβει ο Θεός των Πατέρων ημών, μόνο και μόνο για τα αίματα των μαρτύρων και τα λείψανα των Αγίων μας. Το αίμα το ελληνικό που χύθηκε για την Ορθοδοξία, εάν ενωθεί σήμερα θα γίνει πλωτό ποτάμι να πνίξει τους καλυβάλους που λέγονται μεγάλοι. Οι σιωνιστές είναι στην Αμερική. Αυτοί λοιπόν, αφού λάβουν τα μηνύματα, τα σατανικά μηνύματα για το μέλλον της ανθρωπότητας και εναντίον της Ορθοδοξίας, τα προωθούν στο Βυζάντιο, στο Βατικανό. Τα προωθούν στο Βατικανό, στον Πάπα δηλαδή, ο οποίος τα μετατρέψει σε σχέδια και στη συνέχεια καλεί το Ισλάμ να τα εφαρμόζει. Και το βλέπουμε πόσο φανερό και στις μέρες μας είναι αυτό το τρίπτυχο. Αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργούν σήμερα τα σατανικά σχέδια. Αυτοί κατόρθωσαν και εχμάλισαν τους ηγέτες μας. Ευτυχώς, οι ελπίδες μας είναι στο Θεό και εσείς να ζείτε χριστιανικά, γιατί λέω υπεύθυνα και θα το δείτε ότι δεν έχουμε μέρες. Αυτό που ανάβει στα Βαλκάνια θα συνεχιστεί. Αυτό θα είναι η αφετηρία μέσω της οποίας ο Θεός με τον δικό του τρόπο θα ελευθερώσει τους χριστιανούς και θα τους υψώσει πάλι στη γραμμή τους και θα επανέλθει το Βυζάντιο. Και ξέρετε γιατί? Διότι οι ευρωπαϊκοί λαοί θα ξαναενωθούν. Ποιος θα τους καθοδηγεί? Δεν κρατάει κανείς. Μόνο εμείς κρατάμε την Ορθόδοξη πίστη. Πατήρ Ιωσήφ, 1995, Άγιον Όρος. Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Αυτό είναι λοιπόν που έγραψε ο πατήρ Ιωσήφ για το μέλλον των Βαλκανίων, της Τουρκίας και των άλλων ευρωπαϊκών λαών. Και ας έρθουμε τώρα, αγαπητοί φίλοι, στο θέμα το δικό μας, το θέμα της επιστολής προς Γαλάτας. Έχουμε μείνει στο 5ο κεφάλαιο, όπου μας αναφέρει ο Απόστολος Παύλος ότι είναι ανοφελής η περιτομή. Είναι το 5ο κεφάλαιο και θα δούμε παρακάτω για ποιο πράγμα μιλάει. Λέει ο Απόστολος Παύλος ότι εκείνοι που σας ταράττουν είναι ανειλικρινείς και συκοφάντες. Και ακόμα λένε σε εσάς και σε πολλούς άλλους ότι εγώ είμαι υπέρ της περιτομής. Αλλά εάν εγώ κηρύττω και τώρα ότι είναι αναγκαία η περιτομή, προτού να κληθώ στο αποστολικό αξίωμα, πραγματικά το κήρυτα αυτό. Αλλά τώρα δεν σας κάνει εντύπωση ότι καταδιώκομαι από τους Εβραίους? Για ποιο λόγο με καταδιώκουν? Ακριβώς διότι εγώ μιλάω εναντίον της περιτομής. Συνεπώς, έχει πάψει το σκάνδαλο το οποίο προκαλεί μεταξύ των Ιουδαίων το κήρυγμα περί του Σταυρού του Θανάτου του Χριστού, το οποίο καταργεί το Μωσαϊκό νόμο? Όχι βέβαια. Εγώ δεν κηρύττω την περιτομή, λέει ο Απόστολος Παύλος. Ας λένε και ας κάνουν ό,τι θέλουν αυτοί που συκοφαντούν και εμένα και το Ευαγγέλιο μου, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Και αν θέλουν, όχι μόνο ας περιθμηθούν, αλλά ας ευνοχιστούν κιόλας, λέει, αυτοί οι οποίοι σας αναστατώνουν. Θέλει να διαψεύσει δηλαδή εδώ ο Απόστολος Παύλος κατηγορηματικά το γεγονός ότι αυτός είναι υπέρ της περιτομής και υπέρ των άλλων στοιχείων τα οποία διατάσσει ο Μωσαϊκός νόμος. Ο Απόστολος Παύλος ήταν εκείνος ο οποίος διώχθηκε ακριβώς διότι όχι εναντιώθηκε προς το Μωσαϊκό νόμο, αλλά τακτοποίησε τα πράγματα όπως ακριβώς ο Κύριος τα έχει τακτοποιήσει, τελειοποιώντας το Μωσαϊκό νόμο και φέροντας το πλήρωμα της αληθείας. Και τώρα θα μας μιλήσει ο Απόστολος Παύλος για το πώς η σάρκα του ανθρώπου επιθυμεί εναντίον του πνεύματος και πώς το πνεύμα εναντίον της σαρκός. Εγώ προσωπικώς, λέει, αγανακτώ εναντίον αυτών των ανθρώπων, διότι εγώ θέλω να είσαστε ελεύθεροι από κάθε δουλεία. Όμως να προσέξετε μήπως λάβετε αυτή την ελευθερία σαν πρόφαση για να ζείτε σύμφωνα με τις επιθυμίες της σαρκός. Θα πρέπει να γίνεστε δούλοι μεταξύ σας ο ένας εις τον άλλον δια της ασκήσεως της ανιδιοτελούς χριστιανικής αγάπης. Διότι μη λησμονείτε ότι όλος ο νόμος εκτελείται
και τελείται πλήρως με ένα λόγο. Με το λόγο του θα αγαπάς τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου. Αυτός ο χριστιανικός νόμος είναι η τελειότης. Αλλά αν αντί να αγαπάστε δαγκώνετε ο ένας τον άλλον, τότε προσέχετε μήπως έρθει και ο αφανισμός μεταξύ σας ο ένας από τον άλλον. Με αυτά που λέω λοιπόν εννοώ ότι πρέπει να συμπεριφέρεστε σύμφωνα με τις εμπνεύσεις του Αγίου Πνεύματος και τότε δεν θα εκτελέσετε επιθυμία της σαρκός σας, του χυδαίου χωρικού ανθρώπου και δεν θα δαγκώνει ένας τον άλλον και θα υπάρχει μεταξύ σας κάποιο μίσος το οποίο θα σας δημιουργεί όλα αυτά τα προβλήματα. Δεν θα εκτελέσετε επιθυμία της σαρκός, διότι η κατωτέρα φύση μας που δουλεύει στις επιθυμίες της σάρκας επιθυμεί εναντίον της ανωτέρας πνευματικής μας φύσεως η οποία εμπνέεται από το Άγιο Πνεύμα. Αλλά και αυτή η ανωτέρα φύσης επιθυμεί εναντίον της κατωτέρας φύσεως της δικής μας. Δηλαδή σάρκα και πνεύμα είναι εναντία το ένα προς το άλλο. Ούτως ώστε να μην πράτετε χωρίς αντίδραση εκείνα τα οποία θέλετε να κάνετε. Ούτε το κακό χωρίς αντίδραση, γιατί εξεγείρεται μέσα η φωνή της συνειδήσεώς μας, αλλά ούτε το αγαθόν. Διότι πολλές φορές πρέπει να βιάζουμε τον εαυτό μας για να πράξουμε κάτι το καλό. Όταν λοιπόν κυριαρχήσει μέσα μας το πνεύμα, υποτάσσει τη σάρκα και δεν θα κάνουμε την επιθυμία της σάρκας αν επικρατεί ο πνευματικός νόμος μέσα μας. Εξάγεται λοιπόν το συμπέρασμα ότι αν φέρεστε και οδηγήστε από το Άγιο Πνεύμα ώστε πάντοτε να κυριαρχούν μέσα σας οι ανώτερες πνευματικές δυνάμεις, τότε δεν είστε κάτω από την καταδίκη και το ζυγό του Μωσαϊκού νόμου. Διότι όταν είστε ελεύθεροι από τις επιθυμίες της σαρκός, δεν μπορεί να έχετε ανάγκη τους περιορισμούς του νόμου και δεν θα υπόκειστε ακόμα και στην κατάρα του νόμου. Και τα έργα στα οποία μας παρασύρει η προαίρεσή μας είναι φανερά. Και αυτά είναι η μοιχεία, η πορνεία, κάθε πράξη ακατανόμαστος που κάνει τον άνθρωπο ακάθαρτο, η υποκρισία και η μανία προς απόλαυση της ειδονής, η ειδωλολατρία, η μαγεία, διάφορες τέτοιες εκδηλώσεις έκθρας και φιλονικιών και ζηλοτυπίας. Οι θυμοί, οι διχόνιες, οι φατριασμοί, οι διαφωνίες, η φθόνη μεταξύ των ανθρώπων, οι μέθες, η φόνη, τα άσεμενα γλέντια και τα όμοια προς αυτά, για τα οποία έχουμε πει όταν και άλλοτε κηρύξαμε το Ευαγγέλιο, αλλά σου το λέω και τώρα, ότι όσοι επιμένουν να πράττουν τέτοια αμαρτήματα χωρίς να δείξουν ειλικρινή μεταμέλεια και μετάνοια προς αυτά και να σταματήσουν δηλαδή να τα πράττουν, δεν θα κληρονομήσουν την Βασιλεία του Θεού. Οι άνθρωποι δηλαδή οι σάρκικοι, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι διεφθαρμένοι ως προς το πνεύμα και κάνουν αυτά που είπαμε προηγουμένως, τους φόνους, τις μοιχείες, τις πορνείες, το φθόνο, την εγκληματικότητα και όλα αυτά, εάν δεν μετανοήσουν δεν θα δουν ποτέ τη Βασιλεία του Θεού. Και τώρα περνάμε σε ένα πολύ σπουδαίο κεφάλαιο που λέει ποιοι είναι οι καρποί του Αγίου Πνεύματος. Η καρπή λοιπόν του Αγίου Πνεύματος. Ο καρπός ο οποίος παράγεται από το Άγιο Πνεύμα. Με το φωτισμό και τη χάρη που χορηγεί στις ψυχές μας. Συγγνώμη. Είναι ο καρπός του Πνεύματος είναι η αγάπη, η ανοχή προς τις αδικίες που μας κάνουν οι άλλοι, η καλή και αγαθή διάθεση, η καλοσύνη, η ευεργετική εκδήλωση και η εξωτερική ευσύστης, η αξιοπιστία στους λόγους και στις υποσχέσεις μας,
η πραότης και εις κάθε επομερών η εγκράτεια η οποία πρέπει να παρουσιάζει ο άνθρωπος. Μαζί με τους ανθρώπους αυτούς, για τους ανθρώπους μάλλον αυτούς, δεν ισχύει ο νόμος. Δεν ισχύει. Όσοι ανήκουν στον Χριστό και νέκρωσαν τον σαρκικό άνθρωπο με τα πάθη και τις επιθυμίες του, αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι ζουν και με τις εμπνεύσεις του Αγίου Πνεύματος και αν συμπεριφερόμεθα και σύμφωνα με τις απαιτήσεις του Αγίου Πνεύματος και όχι κινούμενοι από ελαττήρια ματαιοδοξίας και καινοδοξίας και επιθυμίας, αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά βρίσκονται υπό την επίρρεια του Αγίου Πνεύματος. Να μην φθονούμε ο ένας τον άλλον, να μην βρισκόμαστε κάτω από την επίρρεια δηλαδή του κακού πνεύματος. Αυτές είναι οι αρετές, τις οποίες πρέπει να έχει κάθε άνθρωπος, ο οποίος εμφορείται από το Άγιο Πνεύμα. Και έτσι τώρα θα περάσουμε στο έκτο κεφάλαιο, το έκτο κεφάλαιο το οποίο δεν λέει τίποτα άλλο παρά να ανεχόμαστε και να είμαστε ταπεινόφρονες. Η ανοχή και η ταπεινοφροσύνη λοιπόν είναι αυτό τώρα που θα σας κάνω προσεκτικούς για τη μοδοξιοδοξία και το φθόνο, διότι οι αδυναμίες των ασθενών αδελφών γίνονται αφορμή για να εκδηλώνει ο ένας τον άλλον τη φυλαρχία του. Δηλαδή, όταν βλέπουμε κάποιον άνθρωπο εκεί να ασθενέστερος, δεν πρέπει να του επιβαλλόμεθα με τρόπο δικτατορικό, αλλά να διατηρούμε επίσης την ταπεινοφροσύνη μας, διότι και αυτός ίσως από ταπεινοφροσύνη δεν εκδηλώνει μια επιρροή στους άλλους ανθρώπους. Να μην είμαστε λοιπόν φύλαρχοι, να μην κάνουμε εμείς τους αρχηγούς στους άλλους. Κι αν από αδυναμία περιπέσει κάποιος σε κάποιο αμάρτημα, εσείς οι πνευματικός ισχυροί, λέει ο Απόστολος Παύλος, να διορθώνετε και να απαλλαγωγείτε εκείνον ο οποίος δεν έχει τη δύναμη να βρίσκεται στο σωστό δρόμο. Και εσύ να προσέχεις τον εαυτό σου που διορθώνεις, μην περιπέσεις το ίδιο αμάρτημα το οποίο και εσύ διορθώνεις στον αδερφό σου, είτε κυριευμένος από ανυπομονησία, είτε από ματαιοδοξία, είτε από φυλαρχία. Το πνεύμα της φυλαρχίας που λέει και ο Ισαάκος Σύρος δεν πρέπει να υπάρχει στο χριστιανό, αλλά το πνεύμα της ταπεινοφροσύνης. Για να ασφαλίζεστε όμως από τον κίνδυνο του να πειραχτείτε κι εσείς και να υπομείνετε μάλλον τις ενοχλήσεις που έχετε από τον άλλο αδερφό λόγω των ελαττωμάτων του και με αυτόν τον τρόπο, με την υπομονή που θα δείξετε προς τα ελαττώματα του συνανθρώπου και συναδέλφου και αδελφού σας, τότε θα δείξετε πραγματικά ότι είστε του Χριστού. Άνθρωπος ο οποίος δεν υπομένει του πλησίον την αδυναμία, δεν συναισθάνεται ότι έχει και ίδιος πολλά ελαττώματα, αλλά έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του. Η ιδέα του όμως αυτή είναι ψεύτικη. Θα αποδειχθεί δηλαδή σε λίγο ότι εκείνος ο οποίος νομίζει ότι είναι κάτι, αυτός με την ιδέα του αυτή ότι είναι κάτι, χάνει κάθε αξία ενώπιον του Θεού. Είναι μηδέν μπροστά στο Θεό εκείνος ο οποίος νομίζει ότι είναι σπουδαίος άνθρωπος. Γι' αυτό πρέπει να ανέχεται και του άλλου τις αδυναμίες. Για να μην εξαπατάει λοιπόν τον εαυτό του και καταντάει σε ψεύτικη και απατηλή εικόνα του εαυτού του, ας εξετάζει ο καθένας καλά τα έργα του, αν είναι σύμφωνα προς το θέλημα του Θεού. Και τότε, όταν θα έβρει τα πράγματα θεάρεστα, θα έχει ένα λόγο καυχήσεως, όχι από βλέπον μόνο στον εαυτό του, αλλά στο γεγονός ότι και ο Θεός τον βοηθάει για να κάνει κάτι καλό. Κατά την ημέρα της κρίσεως λοιπόν, ο καθένας θα βαστάει το φορτίο όχι των ξένων πράξεων και ελαττωμάτων, αλλά θα κρατάει το φορτίο των δικών του αμαρτιών. Προς την κρίση δηλαδή, όταν θα έρχεται η κρίση, ο άνθρωπος θα κρατάει ένα φορτίο. Γι' αυτό το φορτίο δεν θα είναι οι αμαρτίες των άλλων, αλλά το φορτίο των δικών του αμαρτιών. Αυτά ας μας ξυπνήσουν το μυαλό, αγαπητοί φίλοι, να καταλάβουμε ότι το πράγμα δεν έχει όπως νομίζουμε εμείς, διότι εμείς γινόμαστε κατήγοροι των άλλων, αλλά ξεχνάμε ότι και εμείς έχουμε τις δικές μας αμαρτίες.
Να θυμόμαστε λοιπόν τις δικές μας αμαρτίες και να κάνουμε το καλό προς όλους, όπως θα μας πει στη συνέχεια ο Απόστολος Παύλος, ο οποίος λέει, ας σας δώσω τώρα και μερικές άλλες συμβουλές και οδηγίες για να κλείσω με αυτές την επιστολή μου προς εσάς, προς τους Γαλάτες μιλάμε. Εκείνος που διδάσκεται και κατηχείται των λόγων της αληθείας, ας κάνει μέτοχο και κανόνα αυτά που ακούει από τον κατηχητή και δάσκαλό του. Σε όλα τα αγαθά. Μην πλανάστε λοιπόν ότι ο Θεός κατά τη μέρα της κρίσεως δεν πρόκειται να εξαπατηθεί ούτε μπορεί κανείς να τον εμπέξει, διότι εκείνο που θα σπείρει ο άνθρωπος αυτό και θα αφαιρήσει. Εκείνος που σπείρει σαν ισάλο χωράφι στη σάρκα του και ενεργεί σύμφωνα με τις επιθυμίες της σάρκας, αυτός από τα έργα της σαρκός θα θερήσει φθορά και κόλαση αιώνιου. Εκείνος πάλι που εργάζεται ώστε τα έργα του να είναι καρπός του πνεύματος, αυτός από τα έργα του πνεύματος θα θερήσει ζωήν αιώνιον. Να η μεγάλη διαφορά μεταξύ σαρκός και πνεύματος. Ας μην απειδίζουμε όταν κάνουμε το καλό, διότι σε καιρό ορισμένο θα εκθερήσουμε τους καρπούς αυτούς του καλού, αν δεν αποκάμουμε τώρα, αλλά είμαστε ακούραστοι στο αγαθό. Συνεπώς, έως ότου βρισκόμεθα στην παρούσα ζωή, που μόνο σε αυτήν έχουμε καιρό προς εκτέλεση του καλού, ας εργαζόμαστε το καλό, το αγαθό προς όλους. Μάλιστα και προς εκείνους τους οποίους η πίστη μας τους κατέστησε οικείους και αδερφούς. Περισσότερο δηλαδή προς το περιβάλλον θα στρέφεται το καλό, αλλά αυτό δεν πρέπει να μας σταματάει το καλό να στρέφεται και προς τους έξω του περιβάλλοντος μας ανθρώπους, διότι και αυτοί είναι άνθρωποι και έχουν ανάγκη και νουθεσιών αν μπορούμε, αλλά και αγαθοεργίας. Όπως είχαμε τώρα το Ευαγγέλιο της Κρίσεως της προάλλες που έλεγε ότι με είδατε ασθενούντα και δεν ήρθατε να με επισκεφτείτε, με είδατε στη φυλακή και δεν ήρθατε να με δείτε, επίνασα και δεν με ποταΐσατε, εδίψασα και δεν με ποτίσετε και θα σας πω όταν έρθω στην Δευτέρα παρουσία μου, λέει ο Κύριος, φύγετε μακριά οι κατηραμένοι από μένα, να πάτε μαζί με τον διάβολο στο αιώνιο πυρ, το ετοιμασμένο το διαβόλο και τις αγγέλες αυτού. Έτσι είναι ακριβώς, αγαπητοί φίλοι. Το κάφημα λοιπόν του Παύλου είναι ο Σταυρός του Χριστού. Δέστε λέει με πόσο μεγάλα γράμματα γράφω ιδιοχείρως αυτή την επιστολή. Όσοι θέλουν να αρέσουν σε ανθρώπους για πράγματα που ενδιαφέρονται ή μάλλον αφορούν τη σάρκα, το σαρκικό άνθρωπο, αυτοί σας παραεπικοινούν να περιτέμνεστε. Μόνο και μόνο για να μην καταδιώκονται οι ίδιοι από τους Ιουδαίους για το περί του Σταυρού και του Χριστού κήρυγμα. Ήτανε τρόπος δηλαδή για να αποφύγουν τη δίωξη αυτοί οι ψευδοδιδάσκαλοι που θέλανε στους χριστιανούς να κάνουν περιτομή. Αυτοί λοιπόν οι οποίοι σας προτρέπουν ούτε οι ίδιοι δεν έχουν κάνει περιτομή. Αλλά θέλουνε να σας χρησιμοποιούν εσάς. Μην ξεχνάτε ότι αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι τι κάνουν. Κάνουν θυσίες παλαιού τύπου, όπως στην Παλαιά Διαθήκη, όπως έκαναν και οι αρχαίοι Έλληνες. Αλλά θέλουν να καυχόνται ότι σας έπεισαν να δεχθείτε εσείς την περιτομή για να έχουν αυτοί τα ίδια ωφέλη. Εγώ όμως δεν έχω τέτοια ελαττήρια, δεν κινούμαι από αυτά τα ελαττήρια, λέει ο Παύλος. Δεν καυχούμε για αυτά τα πράγματα. Εγώ καυχούμε μόνο για το ότι ο Κύριος σταυρώθηκε για τη σωτηρία μου αφού κατέβηκε από τον ουρανό και έλαβε δούλου μορφήν. Το μόνο καύχημά μου είναι ο σταυρικός θάνατος του Χριστού. Δια της πίστεως το θάνατο αυτό του Χριστού έχει νεκρωθεί και έχει χάσει τη δύναμή του ο κόσμος. Έχω εγώ νεκρωθεί ως προς τον κόσμο επίσης, λέει ο Απόστολος Παύλος.
Είμαι νεκρωμένος ως προς τον κόσμο και τίποτα από αυτόν ούτε με δελεάζει, ούτε με φοβίζει, ούτε με αφορά, διότι στην κοινωνία μου και ένωσή μου με τον Ιησού Χριστό ούτε η περιτομή έχει πλέον καμιά αξία, ούτε η ακροβιστία. Αλλά ισχύει νέα κτίσης, δηλαδή η αναγέννηση που δίνεται σε κάθε πιστό δυνάμει της απολυτρωτικής θυσίας του Ιδίου του Κυρίου, ο οποίος έδωσε τον εαυτό του λύτρο αντί πολλών. Και σε εκείνους που θα ακολουθήσουν τη διδασκαλία αυτή περί της νέας κτίσεως και θα έχουν αυτή ως μέτρο και υπόδειγμα για να συμμορφώσουν προς αυτήν τη ζωή τους, ήθε να είναι ειρήνη και έλεος επάνω τους και εν γέννη επάνω στο νέο Ισραήλ της Χάριτος, στον νέο λαό, το χριστιανικό δηλαδή, ο οποίος δια της πίστεως έγινε εκλεκτός στο Θεό και αντικατέστησε τον παλαιό κατά σάρκα Ισραήλ με μια νέα πάλιν γενεσία. Και στο εξής, ας μην μου παρέχει κανένας κόπους και ενόχληση, ζητώντας να απολογηθώ εγώ σε αυτόν για όσα εγώ πράττω, διότι εγώ βαστάω στο σώμα μου τα σημάδια των πληγών που υπέστην για τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Και πληγές αυτές είναι η δική μου απολογία. Το ότι τον εκτύπησαν, τον κατεδίωξαν χάρη του Χριστού, αυτές οι πληγές είναι η απολογία του Αποστόλου Παύλου. Η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, μετά του Πνεύματος ημών, αδελφοί, αμήν. Η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να σας ενισχύει και να σας ενδυναμώνει και εσάς, αδελφοί μου, και τα πνευματικά δυνάμεις σας, ώστε να διατηρείτε πάντοτε τον αγιασμό που σας έδωκε το Άγιο Πνεύμα. Αμήν. Εδώ τελειώνει η επιστολή προς Γαλάτας, στο 6ο κεφάλαιο, τα 6 κεφάλαια είναι η επιστολή προς Γαλάτας του Αποστόλου Παύλου, και τελειώνει με αυτά τα παρηγορητικά λόγια της χάριτος του Κυρίου, η οποία εύχεται να είναι μαζί με τους αδερφούς πάντοτε. Και έτσι αγαπητοί φίλοι, τελείωσε η προς Γαλάτας επιστολή, η οποία έχει όπως είπαμε τόσα πολλά και σπουδαία πράγματα να μας πει. Μας είπε ότι το καύχημα του Αποστόλου Παύλου είναι ο σταυρός του Χριστού. Δεν καυχάται για το ότι έκανε πολλούς χριστιανούς, αλλά για το γεγονός ότι ο Κύριος σταυρώθηκε για αυτόν. Αυτό είναι το μεγάλο καύχημα του κάθε χριστιανού. Μας προτρέπει να κάνουμε το καλό σε όλους, μας προτρέπει να έχουμε ανοχή και ταπεινοφροσύνη προς τα σφάλματα του αδελφού μας, διότι όντως, εάν κανείς έχει ανοχή και ταπεινοφροσύνη προς τα σφάλματα του αδελφού του, τότε σίγουρα και ο Θεός θα δείξει κάποια επιείκεια για τα σφάλματα τα δικά του. Αν κρίνει αυστηρά τον συνάνθρωπό του και ειδικά των αδελφών του, εκείνον που μαζί συναγελάζεται, συζεί μαζί του, μέσα στην ομάδα των αδελφών δηλαδή, εάν τον κρίνει αυστηρά ο χριστιανός αδελφός, τότε θα κριθεί και αυτός αυστηρά από το Θεό. Να μην κρίνετε αυστηρά για να μην κριθείτε αυστηρά, ή μάλλον με το μέτρο που θα κρίνετε, με το ίδιο μέτρο θα κριθείτε, είπε ο Κύριος. Και έτσι, ας περάσουμε τώρα στην προς Εφεσίους επιστολή, μιας και μας απομένουν 10 λεπτά για να μην μείνει κενός ο χρόνος, να δούμε και λίγο από την ζωή, από τη ζωή και από το από την εισαγωγή, από την εισαγωγή που παραθέτει, την εισαγωγή που παραθέτει εδώ στην Αγία Γραφή, που μιλά για την Έφεσο, που ήταν πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής επαρχίας της Ασίας, η Έφεσος τότε, η καλωμένη ανθυπατική Έφεσος, απετέλει μετά την εν Συρία Αντιοχίας και της Αιγύπτου Αλεξανδρίας τις τρεις μεγάλες πόλεις της Ανατολικής Μεσογείου. Βρίσκεται σε απόσταση μικρότερη από 3 μίλια από τη θάλασσα, πάνω στον ποταμό Κάιστρο, ο οποίος κατά την Ρωμαϊκή περίοδο αυτός ο ποταμός ήταν πλωτός από τη θάλασσα μέχρι της πόλεως.
Από τη θάλασσα δηλαδή, ήταν μέχρι την πόλη, ο ποταμός αυτός μπορούσε να τον διαπλέουν πλοιάρια. Την πόλη αυτή επισκέφθηκε καταρχάς ο Απόστολος Παύλος, όταν γύριζε από την Κόρινθο, από τη δική μας εδώ πόλη, μεγάλη πόλη την Κόρινθο, στο τέλος της Δευτέρας του Αποστολικής Περιοδίας. Οδηπορίας μάλλον, διότι περί αυτού επρόκειτο. Και ομίλησε στους εκεί Ιουδαίους, όταν εισήλθε στη συναγωγή, διότι είχε συνήθειο πρώτα να μιλάει στους Ιουδαίους ο Απόστολος Παύλος, και καλά έκανε, διότι όταν δεν δέχονταν οι Ιουδαίοι, τους έλεγε ότι τώρα πάω προς τους εθνικούς. Το ίδιο έκανε και ο Κύριος, μην ξεχνάμε. Δεν παρέμεινε όμως πολύ χρόνο εκεί, αλλά άφησε εκεί τον Ακύλα και την Πρίσκυλα και πήγε πίσω στα Ιεροσόλυμα και από εκεί κατέβηκε στην Αντιόχεια. Αυτό μας το πιστοποιούν οι πράξεις των Αποστόλων στο Ιώτα Ήτα κεφάλαιο. Κατά την τρίτη πλέον αποστολική περιοδία, ο Παύλος ήρθε στην Έφεσο και παρέτεινε τη διαμονή αυτού μια τριετία ολόκληρη. Ένεκα των μεγάλων επιτυχιών, τις οποίες είχε το κήρυγμά του, εκκίνησε την έχθρα κάποιου Δημητρίου Αργυροκόπου και άλλων τεχνητών, των οποίων εθίγονται τα συμφέροντα, λόγω του ότι λιγόστευαν ολονένα οι ειδωλολάτρες, οι οποίοι ήταν και αγοραστές δικοί τους των αργυρών ομοιωμάτων του ναού της Εφεσίας Αρτέμιδος, τα οποία αυτοί τα κατασκεύαζαν και τα εμπορεύοντο. Ο Δημήτριος λοιπόν, ο Αργυροκόπος, έγινε εχθρός του Παύλου. Ως εκ τούτου, παρακίνησε και άλλους και σημειώθηκε στάση, επανάσταση δηλαδή, κατά την οποία κινδύνευσε τότε η ζωή του Αποστόλου Παύλου. Στο παρακάτω κεφάλαιο των πράξεων βλέπουμε εκεί ακριβώς τι είχε γίνει. Αλλά περί το τέλος της τρίτης αποστολικής οδηπορίας ή αποστολής, όπως θέλετε, το τρίτο ταξίδι του Αποστόλου Παύλου, ανέβηκε στα Ιεροσόλυμα ο Παύλος και επειδή δεν ήθελε να χρονοτριβήσει καθοδόν, όταν ήλθε στη Μίλητο, κάλεσε να έρθουν εκεί οι πρεσβύτεροι της Εκκλησίας της Εφέσου, προς τους οποίους απίφθινε την σπουδωτάτη αυτή ομιλία, όπως λένε. Την επιστολή αυτή ο θείος Παύλος έγραψε στη Ρώμη, όταν ήταν δέσμιος κατά την πρώτη φυλάκιση αυτού και περί το τέλος αυτής, δηλαδή γύρω στο 62 ή κατά άλλους το 63 μετά Χριστόν. Επειδή η επιστολή αυτή ούτε ασπασμούσε να γράφει στο τέλος της, ως συνήθισε να πράττει σε όλες τις επιστολές ο Απόστολος Παύλος, και σε μερικά παλιά χειρόγραφα δεν αναγράφεται το προήμιο, το εν Εφέσο κλπ. Γι' αυτό υπέθεσαν και πολλοί νεότεροι πιστεύουν ότι έγραφε αυτή ο Απόστολος Παύλος σαν ένα είδος εγκυκλίου που την απέστειλε στην Έφεσο, αλλά και φρόντισαν, έδωσε εντολή να φροντίσουν να κυκλοφορήσει σε περισσότερες εκκλησίες. Δηλαδή στη Λαοδικία, στην Ιεράπολη, στην Πέργαμο, τη Μίλητο και Αλαγχού της Φρυγίας. Βλέπουμε λοιπόν είναι μια επιστολή καθολική, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι για όλους, εκτός από τους Εφεσίους αυτή η επιστολή, και να δούμε σε ποια σημεία αφορά μόνο τους Εφεσίους για να καταλάβουμε κι εμείς περί τίνος πρόκειται. Έχει γενικό περιεχόμενο, στο περισσότερο της όγκου έχει ένα γενικό περιεχόμενο. Ας πάμε λοιπόν στο κεφάλαιο το πρώτο. Εγώ ο Παύλος, με το θέλημα του Θεού είμαι Απόστολος του Ιησού Χριστού, γράφω την επιστολή αυτή προς εκείνους που αγιάστηκαν δια του βαπτίσματος. Βλέπουμε ότι πάντα γράφει για τους ανθρώπους, τους χριστιανούς, ο Απόστολος Παύλος. Γιατί αυτοί πρέπει να ζουν βίο Άγιο. Αυτοί λοιπόν που βρίσκονται στην Έφεσο και είναι πνευματικά ενωμένοι με τον Ιησού Χριστό, λαμβάνουν το μήνυμα της επιστολής. Ήθε να είναι σε εσάς η χάρις και η ειρήνη από το Θεό Πατέρα και από τον Κύριο Ιησού Χριστό, τους λέει ο Απόστολος Παύλος. Διότι είναι πρέπον και άξιον να ευλογείται και να δεξάζει το Θεός, τον οποίον ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, κατά την φύση του έχει πατέρας. Κατά την ανθρωπίνη φύση του έχει Θεόν, αλλά κατά την θεία φύση του έχει πατέρα ο Κύριος, διότι μας μετέδωσε κάθε πνευματική ευλογία, την οποία δια του Χριστού μας χάρισε από τον ουρανό. Μας έδωξε αυτές τις ευλογίες σύμφωνα με την εκλογή που μας έκανε
δια να μας ενώσει με τον Χριστόν και έκανε την εκλογή αυτήν προτού να γίνει ο κόσμος, προς το σκοπό όταν θα ήρθε το η στιγμή να γεννηθούμε και να ζήσουμε πάνω στη γη, να είμεθα άγιοι και άμεμπτοι ενώπιον Του. Και εν τη αγάπη του Θεός μας προώρησε να υιοθετηθούμε μέσω του Ιησού Χριστού σύμφωνα με τη θέληση και ευαρέσκεια που έχει για να σωθούμε. Για να υμνείτε, για να δοξάζετε η χάρη του Θεού και οι πλούσιες δωρεές με τις οποίες μας έκανε χαριτωμένους, χάρη βέβαια πάντοτε του Υιού Του. Και πράγματι είναι μεγάλη και ένδοξη η χάρις, αφού δια της ενώσεως με τον Υιόν Αυτού και της κοινωνίας με Αυτόν, πετύχαμε την απελευθέρωσή μας με το αίμα Του, το οποίο εδόθηκε λύτρο για την εξαγορά μας. Και έτσι, γίνεται η άφεση των αμαρτιών σύμφωνα με τον πλούτον της χάριτός Του. Με την αγάπη Του λοιπόν μας προώρησε και μας υιοθέτησε μέσω του Ιησού Χριστού. Και έτσι λάβαμε την άφεση των αμαρτιών σύμφωνα με τον πλούτο της χάριτός Του. Εξέχισε δε την χάριν αυτήν τόσο πολύ, ώστε να περισσεύει αυτή σε εμάς με κάθε σοφία για να γνωρίσουμε Αυτόν και τα μυστήριά Του, με κάθε φρόνηση για να κανονίζουμε συνετά τα της προσκέρου ζωής. Μας έκανε σοφούς και φρόνιμους, γνωστοποίησα σε εμάς το θέλημά Του, το οποίο ήταν κρυμμένο και δεν μπορούσαμε να το μάθουμε, διότι είχε αποφασίσει μόνος Του, σύμφωνα με τη θέληση τη δική Του, να σώσει τον άνθρωπο. Ήρθε το πλήρωμα δηλαδή του χρόνου για να μας αποκαλύψει ο Ιησούς Χριστός το σχέδιο αυτό, το προαποφασισμένο από το Θεό και κρυμμένον στα βάθη της αγάπης Του. Όταν ήρθε όμως η στιγμή, ήρθε η αλήθεια στον κόσμο, όπως είπε και ο Άγιος Ιωάννης, και αυτό ήταν η τακτοποίηση του οίκου Του, της Εκκλησίας Του, και η τακτοποίηση και η οικονομία αυτή θα επραγματοποιείται όταν θα συνεπληρούνται οι χρόνοι εκείνοι και θα ερχόταν κατάλληλος η στιγμή, η κατάλληλη χρονική για να συνενώσει τα πάντα για της κοινωνίας Του μετά του Ιησού Χριστού. Δηλαδή όλους τους λαούς στη γη, αλλά και τους εν ουρανείς αγγέλους με τους επίγειους ανθρώπους, που όνικα της αμαρτίας των ανθρώπων ήσαν τελείως χωρισμένοι από την κοινωνία με το Θεό. Αυτό λοιπόν το σοφό σχέδιο ήρθε να κάνει με την ένωση με τον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό μας έπεσε σαν λαχνός ο Χριστός, χωρίς εμείς να το επιδιώκουμε. Αλλά αν η εκλογή μας αυτή έγινε χωρίς εμείς να την περιμένουμε, δεν ήταν όμως άγνωστο και τυχαίο αυτό το πράγμα για τον ίδιο το Θεό. Ο Θεός μας προώρησε, προορίστημε και εξελέγημε σύμφωνα με το προαποφασισμένο σχέδιο του Θεού, ο οποίος τα έχει όλα κατά την ελευθέραν κρίση και απόφαση του δικού του θελήματος. Η σοφία δηλαδή των λόγων του Αποστόλου Παύλου μας εκπλήττει, αγαπητοί φίλοι, διότι βλέπουμε πραγματικά τι έχει αποφασίσει από απαιώνους, από καταβολής κόσμου, ο Κύριος, για εκείνους οι οποίοι θα τον αγαπήσουν και μέλετε να γίνουν κατά με την ένωσή τους με τον Ιησού Χριστό παιδιά της Βασιλείας, να κερδίσουν την ουράνια βασιλεία δια της υιοθεσίας την οποία κάνει ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Μέσω δηλαδή του Ιησού Χριστού γινόμαστε και εμείς βασιλόπουλα, γινόμαστε όσοι βέβαια θα μπορέσουν από εμάς να γίνουν κατά χάρη Κυρίου, θα γίνουν κληρονόμοι της βασιλείας του Θεού. Αλλά ας μείνουμε σε αυτό το σημείο εδώ, αγαπητοί φίλοι, και ας περάσουμε στην επόμενη εκπομπή, στη συνέχεια του κεφαλαίου, διότι τελειώσαμε, όπως είπαμε, την προς Γαλάτας επιστολή και μπήκαμε στην πρώτη προς Εφεσίους επιστολή, η οποία είναι σπουδαία
επιστολή, πολύ θεολογική επιστολή και θα την παρακολουθήσουμε, πρέπει να την παρακολουθήσουμε με πάσαν συνέπεια. Να θυμόμαστε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι ο Θεός μας εξέλεξε και ο Κύριος μας έτυχε σε εμάς σαν λαχείο, σαν λαχνός. Και εκεί ας προβληματιστούμε σοβαρά να δούμε πόσο μεγάλη είναι αυτή η χάρις που δίνει ο Θεός στους ανθρώπους. Βεβαίως ο Θεός θέλει όλους να σωθούν, αλλά δεν το θέλησαν όλοι τη σωτηρία, όπως λέει κάπου αλλού η Αγία Γραφή. Και έχει μια παραβολή με το δείπνο, όπου ο οικοδεσπότης, ο Κύριος του δείπνου, καλεί τους ανθρώπους, αλλά εκείνοι προφασίζονται ότι έχουν κάποιες εργασίες και κάποιες δουλειές και δεν δέχονται, δεν καταδέχονται να παραστούν στην ουράνια τράπεζα. Αλλά θα μείνουμε μέχρι εδώ, αρκετά ήταν για σήμερα αυτά που είπαμε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε για την αγάπη σας και για την παρακολούθηση της εκπομπής. Να λέτε και σε άλλους να παρακολουθούν την εκπομπή. Να κάνουν μια μικρή ιεραποστολή και στους δικούς μας, στους αγαπητούς ανθρώπους. Να ενδιαφερόμεθα για τη σωτηρία όλων των φίλων και συγγενών μας, αλλά και γενικώς όλων των ανθρώπων. Μέχρι την επόμενη μας εκπομπή να είστε καλά αγαπητοί φίλοι, όπου θα ξαναβρεθούμε, αν θέλει ο Θεός, να συνεχίσουμε στην προς Εφεσίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, χαίρετε εν Κυρίω.